Αλκίδας, Γεωργία Πολύδερα. Ερπηγίδα, Ξανθή Μακρύ. Ναυκράτης και Κρατερός, Πάρης και Λιγέρη. Νακοντίδης, Δημήτρης Μιλωνάς. Το ρόλο του Διογέννη παίξαν τρεις, Ιωάννα Διαμαντοπούλου, Ελισάβετ Κυριάκου, Ευάγγελος Καραΐδρος. Ερμής Εκατερίνη Καραΐδρου. Κήρυκας Πόπη Καρακίδα. Το ρόλο του Ξενιάδη έπαιξαν δύο, Πελαγία Νικολετοπούλου, που μίλησε και για την κοινωνική φιλοσοφία, και Αντωνία Νικολάου. Το ρόλο της πραξιτέας παίξαν δύο, Ηλέκτρα Ροζάκη, που μίλησε και για το συγγραφέα του έργου, Σπύρο Μελά, και Ζωή Πυριόκου. Η Μάντη Υπερέτρια, τη Γεωργία Γαλάνιο. Το ρόλο του Λυκία παίξαν δύο, Κωνσταντίνα Μερκουράκη και Νίκος Νικολετόπουλος. Αρίστικος, Ελένη Νικολάου. Λαΐδα, Χρυσούλα Κουδούνη. Άνθρωπος, Μαρία Κατάκη, η οποία μας μίλησε και για τον Μέγα Αλέξανδρο. Ραβδούχος, Χρυσούλα Τραϊφόρου. Το ρόλο του Αλέξανδρου παίξανε δύο παιδιά, ο Βασίλης Αγγελόπουλος και ο Γιάννης Παραμετελός. Μύρονας Γιώργος Αρβανίτης. Παρέλειψα να σας πω ότι η Γεωργία Πολύδερα έπαιξε και το ρόλο του Σκόπα καθώς και του Φύλακα. Στο χορό λάβαν μέρος Αθηνά Γαλανογιώργου, Μαρία Κρήτη, η οποία νομίζω έφυγε, και κάποια διευθύνουσα φιλιά. Γραμματική Λεοντήρη. Βασίλης Αγγελόπουλος που έπαιξε και το Αλέξανδρο. Λάμπρος Αλεβίζος. Γεωργός Καλαμάς. Το έργο αυτό εκδόθηκε από την Άννα Φαρμακίδου, εδώ στο Καναδά, η οποία μου έδωσε και ένα αντίγραφο για να παρουσιάσουμε το έργο αυτό, φέτο. Η βοηθός μου στη σκηνοθεσία του έργου είναι η Μαρία Τσόνη. Και στην παραγωγή η Κούλη. Στο μακιγιάζ λάβαν μέρος η Σαλιώπη, Ζάκα,
Μαρία Κατάκη, Ρούλα Θανασάτου και Δωροθέα Νικολάου. Στα φώτα η Σούλα Μέλιου και Καλλιόπη Ζάκα. Η σκηνή μας βοήθησε ο Κώστας Μίκας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε την παράσταση. Ευχαριστώ πολύ. Καλή νύχτα.
Τι έγινε με τον πατέρα μου, τι ξέρεις? Δεν ξέρω. Ξέρεις. Και ξέρεις είναι κακό. Είναι κάτι που δεν θες να θυμάσαι, που δεν θες να το μάθουν. Γι' αυτό άκουσες το όνομά του στο ραδιόφωνο και φεύγεις. Γι' αυτό θέλεις τώρα να κρυφτείς από ένα ψέμα. Όχι. Αυτό είναι. Τώρα όμως θα μου πεις. Θα μου τα πεις όλα. Είμαι ο γιος του και θέλω να μάθω. Δεν ξέρω σου λέω, δεν ξέρω τίποτα. Μην κρύβεσαι πίσω από το δάχτυλό σου, φανερώθηκες μόνος σου. Μίλα λοιπόν. Μίλα γιατί δεν θα σε βαστώ τα άσπρα σου μαλλιά. Ο πατέρας μου είχε τον τρόπο του. Είχε παράδες μαζί του. Υπήρχαν μερικοί που θέλαν να ωφεληθούν μέσα στο χαλασμό. Λες να τον σκότωσα για να τον κλέψω. Δεν ξέρω, μπορεί. Μπορεί να ξέχασες πως είσαι άνθρωπος και να τον σκότωσες. Όχι, δεν ξέρεις τι λες. Κανείς δεν μπορεί να φέρθηκε έτσι με σε εκείνο το χαλασμό. Δεν ξέρεις τίποτα εσύ, ήσουν μωρό, δεν είδες τίποτα. Φωνιάς εγώ, φωνιάς. Τότε γιατί είπες ψέματα? Τι ήθελες να σκεπάσεις? Πώς γνώρισες τον πατέρα μου? Τον γνώρισα. Είχε έρθει κανένα 2 φορές στο χωριό μου κοντά στην τραπεζούντα για να δει κάτι άρρωστος. Εκεί τον γνώρισα. Δεν τον ξαναείδα πια παρά μονάχα την ώρα που τον πιάσανε. Τον πιάσανε? Ναι. Πότε, πού? Λέγε μου λοιπόν, πες τα όλα. Δεν ξέρω τίποτα. Πάλι λες ψέματα. Ήσουν μπροστά όταν τον πιάσανε. Ξέρεις ποιοι ήτανε και γιατί. Έχεις κάνει κάτι κακό και λες ψέματα. Δεν μπορείς να κρίνεις εσύ. Δεν ξέρεις σε τι ώρα βρίσκεται ο Θεός θα μας κρίνει μια μέρα και ας δικάσει αυτός. Λοιπόν, θα σου πω. Ήτανε τότε που φεύγαμε. Από πού περνούσαμε. Ποιος ξέρει. Τραβούσαμε κατά το γυαλό. Εκεί ήτανε τα καράβια, η σωτηρία. Μας κυνηγούσανε από παντού. 1000 φορές χωρίσαμε και 1000 φορές ξανασμίξαμε μάνους κυνηγημένοι. Βρέθηκα με ένα μπουλούκι που ούτε ήξερα τι ήταν. Περπατούσα τελευταίος. Εκεί ξαφνικά, ανάμεσα έντρα, ξεπρόβαλε ο πατέρας. Ήταν αγνώριστος από την ταλαιπωρία. Γιατρέ! Είμαι ο Θανάσης από το Πουλαντζάκι, από το χωριό του Πόντου. Όπα, μη λες τίποτε. Τράβα το δρόμο σου. Μα γιατί, τι τρέχει? Για το όνομα του Θεού. Να μην πεις σε κανέναν ποιος είναι. Ψάχνουν να με βρούνε, με κυνηγάνε. Μα γιατί σε κυνηγάνε, γιατρέ? Αυτό μόνο. Ποιος έπωστας είναι ο γιατρός Καρατζόγλου? Ποιος είναι? Δεν ξέρουμε να είναι κανένας γιατρός εδώ, εφέντη μου. Κι όμως πρέπει να είναι ένας από εσάς. Ας το πει. Βλέπετε, μιλάω τη γλώσσα σας. Να μου έχετε εμπιστοσύνη. Δεν θα του κάνω κακό. Ας το πει ρε παιδιά, αν είναι εδώ. Ποιος είναι? Τι θέλετε δηλαδή, να έχουμε ιστορίες? Κάνετε πως δεν γνωρίζετε, Τώρα να δείτε πώς θα θυμηθεί το ένας τον άλλον. Βρωμούσκυλα.
είναι. Μας κούρασες, γιατρέ. Γελ. Ιδιώρους! Έτσι τον πιάσαν. Πιο πέρα μπορεί να τον σκοτώσαν. Μπορεί να τον στείλανε στα εργατικά τάγματα. Σαν στα μπουντρούμια. Ποιος ξέρει. Στάθηκα μπόσικος, δεν λέω, μα να μην αξιώνει ο Θεός τον άνθρωπο να βρίσκεται σε τέτοιες ώρες. Από τότε με κυνηγάει το κρίμα. Το κρίμα. Συγχώρεσέ με αν μπορείς εσύ το παιδί. Συγχώρεσέ με. Τι έφταιγες κι εσύ, Μπαρμπά. Τι ήσουνα για να αντέξεις. Ένα χειράκι στη θύελα της προσφυγιάς. Είναι φανερό. Ο πατέρας ξέφυγε από κάπου και προσπαθούσε να φτάσει στη θάλασσα, να ξανάρθει κοντά μας. Αν αυτός ο Μπαρμπαθανάσης στεκόταν παλικάρι και δεν τον πρόδεινε... Μη βαρικομάς, παιδί μου, πως αυτό το κλάμα τους προδώσει στους Τούρκους. Μάνες, τα ακούς, μάνες. Μήπως είμαστε μόνο εμείς ένας ολόκληρος. Μήπως έκανε τίποτα ο πατέρας. Ο πατέρας ήταν άνθρωπος του Θεού. Βοηθούσε όποιον είχε την ανάγκη. Είτε Ρωμιός ήταν αυτό είτε Τούρκος. Τότε γιατί τον κυνηγούσαν. Αυτός ο άνθρωπος δεν άκουσε τίποτα από κανέναν. Τίποτε. Τον φορτώσανε σε ένα άλογο, λέει, και τον πήρανε μαζί του. Σε άλογο. Ναι, σε άλογο. Δεν άκουσα να ακούσει τέτοιο πράγμα. Να κυνηγάνε κάποιον και να τον βάλουν πάνω σε άλογο. Τον δέσανε όμως. Τι να κάνει. Θα τον έσαιρναν πίσω του δεμένο σαν το σκυλί. Θυμάται καλά αυτός ο άνθρωπος. Ναι, σου λέω, τα θυμάται όλα. Δεν συνήθιζαν να κυνηγάνε έτσι τους ανθρώπους. Τι θες να πεις. Κάτι άλλο συμβαίνει. Αν είχαν σκοπό να τον σκοτώσουν, θα τον σκότωναν την ίδια τη στιγμή. Δηλαδή, τι λες να συμβαίνει. Δεν ξέρω. Εγώ ποτέ μου δεν πίστεψα ότι πέθανε ο πατέρας σου. Αν ερχόταν έστω και αργότερα, δεν θα φανερωνόταν. Αν δεν μπορούσε να έρθει, αν έμεινε εκεί. Πώς να μείνει εκεί, καρεμάνα, πώς να μείνει εκεί. Και εκεί να έμενε, δεν θα προσπαθούσε να επικοινωνήσει μαζί μας. Αν δεν μπορούσε, αν... Ξέρω κι εγώ τι να πω, βρε παιδί. Αλλά δεν υπάρχει τρόπος να εξετάσουμε. Υπάρχει. Να πάει κάποιος στη Μικρά Ασία, εκεί στα ίδια μέρη, να πιάσει το νήμα από την αρχή. Ποιος θα πάει. Εγώ. Θα πάμε. Ίσως είναι απίθανο να ζει. Τουλάχιστον όμως θα μάθουμε. Είναι χειρότερο να ζούμε στην αμφιβολία. Δεν θέλω να πας, όχι. Θυμάμαι τον τόπο αυτό πώς ήταν την ημέρα που φύγαμε. Και μόνο που το σκέφτομαι σφίγγει την καρδιά μου. Πέρασαν χρόνια από τότε, μάνα. Άλλαξαν οι καιροί, όλα άλλαξαν πια. Θα πρέπει να ρωτήσει αστυνομίες, να πει σε υπουργεία για δύο δυσκολίες. Θα μπορέσει. Ένας ξένος, ένας πρόσφυγας θα πάει να ρωτάει για κάποιον που τον έπιασε τζαφιέδες. Τι θα σου πούνε. Τι τα σκυταρέστα. Αυτό θα το κάνει ένας που θα μπορούσε να κινηθεί ελεύθερα. Αλλά δεν κάνει τίποτα. Ναι, αλλά ποιος θα είναι αυτός. Δεν ξέρω. Εγώ δεν μπορώ να μείνω πια μόνη. Η αδερφή σου με τον άντρα της στην Αμερική. Συναλήψει. Τι να κάνουμε, μάνα, τι να κάνουμε. Δεν ξέρω, παιδί μου, δεν ξέρω. Έχω περάσει πολλά βάσανα στη ζωή μου. Δεν αντέχω πια άλλο. Δεν αντέχω. Βασίλη, ξέρεις τι θα μπορούσε να κάνει αυτός. Ποιος. Ο
καθηγητής στο ομάδα σου. Ησυχία, κύριε καθηγητά, και ευχαριστούμε για την τιμή. Ησυχία. Μόνο που δεν ήρθαν και οι δεσποινείς με τον κύριο Κάρα. Είχαν να ασχοληθούν με τις διατυπώσεις του ταξιδιού. Βλέπετε, φεύγουμε τη Δευτέρα, δεν μας μένει καιρός. Τι ακριβώς θα κάνετε στην Μικρασία, κύριε καθηγητά? Μια επιστημονική έρευνα για την εθνολογική σύσταση των λαών της Μεσογείου. Έτσι φτάσαμε στην Ελλάδα. Θα προχωρήσουμε στην Τουρκία και μετά στις χώρες της Βορείου Αφρικής. Σπουδαίο ταξίδι. Για μένα μεγαλύτερη αξία έχει η Μικρά Ασία. Έχει πολύ ενδιαφέρον. Ίσως επειδή είστε και εσείς από εκεί. Ναι, και είμαι περήφανος γι' αυτό. Οι Μικρασιάτες είμαστε μια από τις αρχαιότερες ελληνικές φυλές. 1400 χρόνια και περισσότερο π.Χ. δημιουργήθηκαν εκεί οι πρώτες ελληνικές απικίες. Μερικά από τα φωτεινότερα πνεύματα της αρχαίας Ελλάδος ήσαν Μικρασιάτες. Αργότερα και επί 1000 χρόνια η Μικρά Ασία ήταν ο βράχος της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Οι Τούρκοι ήρθαν πολύ αργά. Μόλις από τον 11ο αιώνα αρχίζει σιγά σιγά να υποχωρεί ο ελληνισμός πρώτης τουρκικής πιέσεως. Εν τούτης, παρόλες τις πιέσεις, τους διωγμούς, τους πολέμους, οι Έλληνες παρέμειναν ένα δυναμικό, ένα ζωντανό στοιχείο. Μετά ήρθε η καταστροφή. Ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας ξεριζώθηκε. Εσείς τα ξέρετε από τα βιβλία αυτά. Πήγατε, βλέπετε, πολύ νέα. Θυμάμαι όμως τη Σμύρνη σαν να μην έφυγα ποτέ. Το σπίτι μας ήταν κοντά στην Αγία Φωτεινή. Εμείς μέναμε στον Μπουρνόβα. Είχαμε κι άλλο ένα σπίτι, στην Μπελαβίστα. Ωραίο μέρος. Η μητέρα μου ήταν πολύ θρησκά. Κάθε χρόνο το χετάμα να λειτουργηθεί στη λυπημένη Παναγιά και την Τουβαριώτη. Κι εγώ πήγα μια φορά, τα παιδιά όταν αρρωστήσανε. Πηγαίναμε σχεδόν σε όλα τα πανηγύρια. Τη Λαμπροδευτρίου Παντελεήμονα, το γιος Νεπέ. Πώς τα θυμόσαστε όλα, κύριε καθηγητά? Τις Κυριακές μας έπαιρνε ο πατέρας με τα μάξι και πηγαίναμε στο κοκάρια λύση του Αθανασούλα. Τι ωραία. Και θυμάμαι μια αποκριά που κάναμε όλο το γύρο. Τράσα, βογιατζίδικα, ζέρβα, φούρνος, φαρδί σοκάκι, χαλεμπλή και πετούσαμε λόφια. Και με νεξέδες μπουρνοβαλί. Τα βαποράκια, τι χαρά ήταν εκείνη. Ήταν όμορφες μέρες. Περνούσαμε ωραία. Ο άντρας μου ήταν γιατρός. Έμεινε εκεί. Έμεινε. Τι λέτε κι εσείς, κύριε καθηγητά? Δεν μπορεί να ζει. Εγώ πιστεύω ότι ζει. Πάντως δεν χάθηκε σαν τους άλλους. Πριν λίγο καιρό αντέβαλα κι εγώ, τώρα όμως ελπίζω σοβαρά. Τίποτα δεν αποκλείεται. Έτσι, Πάντως εγώ τώρα με την ευκαιρία της εργασίας μου θα περιοδεύσω σχεδόν σε όλη την Τουρκία. Θα μιλήσω με ανθρώπους κάθε είδους. Θα εξετάσω την υπόθεσή σας και ελπίζω κάτι να μάθω. Άλλωστε ένας γιατρός σαν τον πατέρα σας δεν μπορεί να πέρασε απαρατήρητος. ο Θεός να σας το πληρώσει, κύριε καθηγητά. Θα είναι χαρά για μένα αν μπορέσω να σας βοηθήσω. Εμπρός. Τον κύριο καθηγητή. Μάλιστα. Κύριε καθηγητά. Αλλό? Κάθριν. Όλα οκ? Μπράβο. Πώς? Πότε έγινε? Και πού τον έχουν τώρα? Οκ. Έρχομαι αμέσως, μην εκεί. Περίμενε με. Τι συμβαίνει? Ένα ατύχημα. Ενώ έβγαιναν από την πρεσβεία με έτοιμα τα διαβατήρια, ο βοηθός μου, ο Τζορτ, έπεσε λιπότιμος. Καρδιά του. Όχι, γαστροραγία. Τον μετέφεραν στον πρώτο βοηθιόν και από εκεί στον Ευαγγελισμό. Πρέπει να φύγω αμέσως. Με συγχωρείτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Θα έρθω μαζί σας. Δράστε. Εσύ στην Τουρκία. Πώς θα πας εκεί? Σαν αντικαταστάτης του Κάρας. Θα πάρω τη θέση του, ο καθηγητής συμφώνησε. Φοβάμαι, Βασίλη. Δεν είναι ένα απλό ταξίδι αυτό. Μη φοβάσαι, όλα θα πάνε καλά. Έτσι ξεκίνησα. Θυμάμαι τα λόγια του πατέρα όταν ήμουν μικρός. Θα σας πάρω ένα καλοκαίρι να πάμε στην πόλη, μας έλεγε. Δεν στάθηκε όμως τυχερό. Και να είμαι τώρα μονάχος αναζητώντας εκείνον που χάθηκε. Κωνσταντινούπολη. Γεμάτη από τα περασμένα της Ρωμιοσύνης. Γεμάτη από τα μνημεία ενός άλλου κόσμου που πήρε τη θέση των αυτοκρατόρων. Σιωπηλά θυμητάρια που ασάλευτα μέσα στο χρόνο κοιτάζουνε το Βόσπορο.
Παλιά μεγαλεία και πόνοι που δεν τους έσβησε ο καιρός. Και μέσα στους τόσους πόνους ενός που κρυφοκαίει. Ένας γιος που ζητά το χαμένο του πατέρα. Πριν 1000 χρόνια, ένας άλλος γιος, ο Τηλέμαχος, ζητούσε το δικό του χαμένο πατέρα, τον Οδυσσέα. Αυτή είναι η Περαιτήσα σαν να ήταν ο ίδιος. Λέγομαι Βασίλης Καρατζόγλου. Δεν ξέρω αν σας λέει τίποτε το όνομά μου. Καρατζόγλου. Γνωστό όνομα. Ο πατέρας μου ήταν συναδελφός σας. Αριστίδης Καρατζόγλου. Αυτό το χέρι, εγώ δεν πρόφτασα να το χαρώ. Τώρα ποιος ξέρει. Μπορεί να βρίσκεται κάπου δυστυχισμένος και να περιμένει λίγη ζεστασιά από μένα. Ο δρόμος μου φαίνεται πως θα είναι μακρινός. Μετά την πόλη η Προύσα. Ζούσανε τόσοι Έλληνες εδώ. Ίσως τον έφεραν τα βήματά τους σε αυτά τα καλτερίμια. Δεν βρήκα όμως τίποτα. Και τώρα, η Σμύρνη. Η πόλη που την ένιωθε πατρίδα του όλος ο ελληνισμός της Μικρασίας. Κάτω από αυτόν τον ουρανό, μέσα σε αυτούς τους δρόμους, περπάτησα παιδί κρατώντας το χέρι του πατέρα. Ίσως οι ίδιοι αυτοί οι δρόμοι να στάθηκαν βουβοί μάρτυρες του χαμού του. Ίσως πάλι, ποιος ξέρει, να βρω εδώ ένα φως που θα με οδηγήσει στα χνάρια του. Έρχεστε για πρώτη φορά? Μάλιστα. Είστε γιατρός? Όχι. Βοηθός ενός καθηγητού. Έχω αναλάβει μια έρευνα για κάποιον Έλληνα γιατρό, ο οποίος έχει γράψει μια μελέτη σχετική με την ιστορία της ιατρικής περιθάλψεως στην Μικρασία. Που είδαμε και τη συμφορά τους. Χαίρετε. Merhaba. Neredesiniz? Τι να σου πω τώρα. Anlamıyorum. Bilmiyor istiyorsun? Κρίμα να μην σε καταλαβαίνω και τα λες τόσο όμορφα. Ένα σπίτι θέλω. Πώς το λένε. Οντά, χαμκί οντά. Hamki? İstiyorsun Hamki efendi? Benim dedemsin. Bu eviydi. Χαμκί εφέντη οντά, Καταλαβαίνεις τι θέλω. Gelin. O çok şeyler biliyor. Anlaşılacaksınız beraber. Δηλαδή μπορούμε να πούμε μέσα τώρα. Hoş geldiniz. Χαμκί, χαμκί. Dur, buradan. Είναι το πεισμένο των ανθρώπων. Ίσαλα. Βρεθήκανε τότε στο Ουσά, στο Αφιόν Καραχισά, στο Εικόνιο. Μερικοί μάλιστα έμειναν. Αν σε φέρει ο δρόμος σου κατά εκεί, ρώτα. Μπορεί άλλοι να θυμούνται καλύτερα. Σε ευχαριστώ, Χαμκί εφέντη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σε καλά. Το καλό παιδί. Gidiyorsun? Ευχαριστώ για τον καφέ. Beni dedem bırakmıyor, içeride kalayım. Aranızda saklı var mı? Τώρα μάλιστα. Είσαι καλό κορίτσι, καλό. Πώς το λένε. Γιουζέλ. Συνοηθήκαμε τώρα. Hediye ediyorum. Ευχαριστώ. Είναι δεμένο με την αγάπη της μάνας μου. Πρέπει να το θυμηθώ. Θα μπορούσε να το ακούσει και εκείνος, δεν θα μπορούσε. Πρέπει να το θυμηθώ αυτό το τραγούδι.
ξανά. Έλα δώσ' μου ένα φιλί, μια καρδιά παρακαλεί. Μπαίνει κούτσα κλάσσανα, όλα ρούνα φάλσανα. Κάρε με στην αγκαλιά, γιατρέψε μου την καρδιά. Söyle, söyle, hiç mi beni sevmedin? Pes mi, γιατί δεν μ' αγάπησες. Gündagından epey senin olsun her şeyin. Στα φιλιά σου να πνιγώ κι ό,τι θέλεις τότε εγώ. Και αγγίξε όλα ρούντα λέει. Χάιδεψε με τρυφερά κι ας πεθάνω αγκαλιά. Söyle, söyle, hiç mi beni sevmedin? Pes mi, γιατί δεν μ' αγάπησες. Gözleri güzel, sözleri güzel, gözleri güzel, sözleri güzel. Seni her gün arıyorum, gözlerine yanıyorum. Yine dönersin diyerek, yine dönersin diyerek, yine dönersin. Bahçene geleyim, gülünü seveyim. Bahçene geleyim, gülünü seveyim. Gül benim sevdiceğim, gül yüzünü göreyim. Yine dönersin diyerek.
γεννηθήκατε εδώ? Βγήκα περίπατο. Έριξα μια ματιά τυχαία εδώ μέσα και σας είδα. Θα πάρετε κάτι? Αυτός είναι. Ήθελα να μιλήσουμε, γιατρέ. Μιλάς ελληνικά, είσαι χριστιανός. Ναι. Να μιλήσουμε, Φέντη. Να μου πεις εσύ, να σου πω εγώ, ό,τι θέλεις, Φέντη. Ό,τι θέλεις. Μόνος σου είσαι, γιατρέ. Δεν έχεις κανένα δικό σου. Δεν είχες ποτέ γυναίκα, παιδιά, δεν είχες. Προσπάθησε να πνιχθείς. Γυναίκα, παιδιά, είχα. Τώρα δεν έχω πια. Χάθηκαν όλοι. Πέθανα. Ο Θεός ξέρει. Είσαι χριστιανός. Ποιο είναι το όνομά σου? Δεν θυμάσαι? Γιαούρτο 8. Αυτό δεν είναι όνομα. Ήσουνα γιατρός. Εσύ τι λες? Δεν ξέρω, εγώ σε ρωτάω. Ήσουνα γιατρός. Ήμουν γιατρός. Αυτό πώς το είπατε? Σε χτυπήσανε στο κεφάλι. Όχι. Έπεσα από ψηλά. Από πού? Φυλακή. Με είχαν φυλακή. Γιατί? Δεν θυμάσαι γιατί? Ζαμανιζή, καήπε διόρθωνος. Τι λέει? Άδικα χάνουμε τον καιρό μας. Ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος? Γκούτιν, κύριε. Πυρερμένη. Ισμή ελαιόν Καρατζιάμ. Ένας Αρμένης. Νέα διόρθωνος. Ρωτάει τι ζητάμε. Πες το. Bir doktora arıyoruz. İsmi Aristidi Karacaoğlu. Polis tutmuştu. O zamandan beri kayıp oldu. Bu adam bir doktoru ile mahpustu. Λέει πως ο Αρμένης ήταν κάποτε στη φυλακή με έναν Έλληνα γιατρό. Kaçmak istediler. Bu diştide kafası yarıldı. Doktor bir jandarma öldürdü. Tuttular da astılar. Τραπετεύσανε. Τότε χτύπησε και το κεφάλι του. Το γιατρό τον συνέλαβαν πάλι. Το συναφύλακα τον κρέμασαν. Πώς τον λέγανε αυτόν τον γιατρό? Δοκτορούν ismi neydi? Haberim yok. Ulan, o doktorun ismi neydi? Δεν ξέρει να μας πει και ο Αρμένης δεν θυμάται τίποτα. Καρατζόγλου μήπως? Καρατζόγλου. Καρατζόγλου είπατε. Ναι, ξέρω ελληνικά. Έχω ζήσει πολύ στη Σμύρνη. Το θυμάμαι καλά αυτό το όνομα. Δεν ξέρω αν ήταν γιατρός. Τον είχε πιάσει η αστυνομία. Μάλιστα, η αστυνομία. Εγώ τότε ήμουν στρατιώτης στο Αηδίνιο. Ξέρετε, κοντά στη Σμύρνη. Εκεί το πιάσατε. Ξέφυγε αυτός. Έπεσε στο ποτάμι. Τον έχασαν. Βγήκαμε τότε απόσπασμα να τον πιάσουμε. Το πρωί, χαμηλά στο ποτάμι, βρήκαμε ένα πληγμένο. Οι σαπιέδες που τον είδαν είπαν πως ήταν αυτός που πνιγούσε.
Και τον έλεγανε Καρατζόγλου. Ναι, ναι, το θυμάμαι καλά αυτό το όνομα. Όχι, Θεέ μου. Δεν μπορώ να σκεφτείς ότι ακόμα δεν μπόρεσα να βρω ούτε μια τόση άκρη. Μια αχτίδα, λίγο φως, πουθενά, τίποτα. Αυτή η υπόθεση για τη σύλληψη του γιατρού στον Πόντο είναι θετική. Ο Χαλίλ δεν είναι τυχαίος άνθρωπος. Θα ψάξουμε παντού, θα δεις. Θα ρωτήσουμε παντού, κάποιος θα θυμάται. Είμαι βεβαία γι' αυτό. Σε ευχαριστώ, Κατερίνα. Κάνεις ό,τι μπορείς για να με βοηθήσεις να μου δώσεις ελπίδες. Θα σου χρωστάω ευγνωμοσύνη για πάντα. Δεν θέλω να μου μιλάς για ευγνωμοσύνη. Δεν μου χρωστάς καμιά ανταπόδοση. Είσαι ένας πολύ, πολύ ευγενικός άνθρωπος. Ούτε αυτό. Είναι δική μου ικανοποίηση να κάνω κάτι για σένα. Είναι δική μου χαρά να σε βλέπω χαρούμενο. Καταλαβαίνεις. Το ξέρω. Το ξέρει. Η καρδιά σου είναι ένα κλειστό τριαντάφυλλο έτοιμο να ανοίξει μόλις το χαϊδέψει η δροσιά της αυγής. Σου εύχομαι να βρεθείς στο δρόμο σου εκείνη Ή του Αποστόλου Παύλου. Στα χρόνια των Βυζαντινών αυτοκρατόρων, εδώ ανθούσε ο ελληνισμός. Κάποτε ήρθαν οι Τούρκοι. Οι Έλληνες, οι περισσότεροι Έλληνες δεν έφυγαν. Μερικοί αλλαξοπίστησαν. Πάλι όμως πολλοί από αυτούς έμειναν κρυφά χριστιανοί, ενώ στα μάτια των κατακτητών ήσαν μουσουλμάνοι. Ύστερα άρχισαν οι διωγμοί. Ήρθε η καταστροφή, ακολούθησε ο ξεριζωμός. Ένας κόσμος ριζωμένος εδώ από χιλιάδες χρόνια έσβησε. Σήμερα είναι μόνο μουσουλμάνοι. Όχι μόνο Τούρκοι, Λαζοί, Τσερκέζοι, Κούρδοι, ακόμα και Τάταροι. Οι πόντιοι πρόσφυγες, σκορπισμένοι τώρα σε όλη την Ελλάδα, δεν ξεχνούν τις ιστορικές των πατρίδες που τις εγκατέλειψαν ξαφνικά αφήνοντας χωράφια αθέριστα και ατρίγητα αμπέλια πλάι στους τάφους των προγόνων τους. Αυτές είναι οι απροσμέτρητα θλιβερές συνέπειες των πολέμων. Θυμάσαι ακόμα τον τόπο σου? Ήμουνα πολύ μικρός. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν τον αγαπώ. Είναι ο τόπος που ζήσαμε κάποτε μια ευτυχισμένη οικογένεια. Που έπεφτε πάνω μας προστατευτικά η σκιά του πατέρα. Ενός πατέρα που χάθηκε και που ο χρόνος έχει εξαφανίσει πια τα ίχνη του. Πώς λέγεται, είπαμε, το χωριό που βρισκόμαστε? Καραγάτς. Βρίσκεται στο κέντρο περίπου μεταξύ Κερασούντος, Σαμψούντος και Αμάσιας. Α, μάλιστα. Έχω να κάνω ακόμα μια επίσκεψη στην Τραπεζούντα. Και τελειώνει η αποστολή μας στην Τουρκία. Θα γυρίσουμε μαζί στην Αθήνα, δεν είναι έτσι? Φυσικά. Πρέπει να πάρουμε τον Τζορτζ. Φτάσα τέρμα λοιπόν. Με πόσες ελπίδες είχα ξεκινήσει για αυτό το ταξίδι. Δεν ήθελα να σε απογοητεύσω από την πρώτη στιγμή. Εγώ όμως δεν είχα καμιά ελπίδα. Δεν μπορεί να μην υπάρχει καμιά ελπίδα. Δεν το πιστεύω. Να το πιστέψεις, Κατερίνα, τώρα πια το πίστεψα κι εγώ. Γυρίσαμε όλη την Τουρκία κυνηγώντας ένα φάντασμα, όπως σου είπα. Φτάσαμε εδώ, στα βάθη του Πόντου, οργώσαμε όλη την περιοχή, τίποτα. Εδώ πια είναι που χάσαμε και τα ίχνη ακόμα του φαντάσματος. Τουλάχιστον στα άλλα μέρη βρισκόταν κανένας και μας έλεγε κανένα παραμύθι. Εδώ τίποτα. Πάντως έχεις την ικανοποίηση ότι έκανες το καθήκον σου. Ναι, βέβαια, είναι κι αυτό κάτι. Σκέφτομαι όμως τη μητέρα μου που περιμένει και ελπίζει. Δεν είχα το κουράγιο να την ξαναπάρω στο τηλέφωνο. Τι να της πω. Πρέπει να σταθείς δυνατός για να στηρίξεις και τη μητέρα σου. Η γενιά της υπέφερε πολλά, πάρα πολλά. Έχεις όμως χρέος να φροντίσεις και για τη γενιά που έρχεται. Γιατί δεν σε περιμένει μονάχα η μητέρα σου. Σε περιμένει και η γυναίκα σου. Και ένα αγγελούδιο γιος σου. Είμαι βέβαιος ότι θα κοιτούν και αυτοί μετακρισμένοι.
Ώστε είσαι Ρωμιός από τούτα τα μέρη. Ξέρεις ελληνικά? Άκουσες τι λέγαμε χθες το βράδυ? Άκουσα. Πού τα άμαθες τα ελληνικά? Στην πατρίδα μου. Στην πατρίδα μου, ναι. Είναι κάτι πράγματα που σε δένουν με τον τόπο που γεννήθηκες, που μεγάλωσες, που έκανες βιός, που πρώτα αγάπησες. Δεν είναι πρέπει. Είναι, έχεις δίκιο. Τέτοιος τόπος είναι και ένα νησί του Αιγαίου. Εκεί γεννήθηκα. Αυτό το νησί γνώρισα για πατρίδα μου. Μετά ήρθε ο πόλεμος. Η ανταλλαγή των πληθυσμών και από το νησί μου βρέθηκα στα βουνά του Πόντου. Εσάς όμως δεν σας κυνηγούσαν? Σωστό. Όμως ήταν και για μας ξεριζωμός. Είχαμε χωράτια θέριστα, αμπέλια ατρί. Έχει σημασία. Τι να το κάνεις. Λένε ένα σοφό λόγο οι γέροι εδώ. Ο Αλλάχ όταν θέλησε να καταραστεί τον κόσμο είπε να γίνεται πόλεμος. Είσαι πολύ καιρό εδώ? Από τότε. Είσαστε πολλοί από τα μέρη τα δικά μας? 2-3 φαμίλιες. Πρέπει να περνάτε καλά. Πού το κατάλαβες? Ακούω. Γλεντάει ο κόσμος. Α, το λες για το... Είναι ο Ερόλ. Ένας γέρος μπεκρής. Μπαίνει εκεί να σε αυτό το σπιτάκι. Όταν τα κοπανίσει πίνοντας μερικά ποτηράκια ρακί και έρθει στο κέφι, παίζει παλιούς αμανέδες κάνοντας το κλαρίνο με ένα δαφνόφυλλο. Με ένα δαφνόφυλλο? Ναι. Πώς το κάνει. Πώς το φυσάει και βγάζει τραγούδια. Δεν έρχεται να ακούσεις. Άκουσα μια φορά να λένε γι' αυτό. Πολύ λίγοι τα καταφέρνουν. Πολύ λίγοι. Πού το άκουσα να δεις, ποιος μου το είπε? Τι σκοτεινέσαι τώρα. Όχι. Μ' άγγιξε βαθιά όταν το άκουσα. Πρέπει να θυμηθώ ποιος μου το είπε. Πότε, γιατί μου το είπε. Τι έπαθες, Βρεμία, μπας και αρρώστησες, θες τίποτα? Από πού είναι αυτός ο άνθρωπος? Πότε ήρθε εδώ, τι θα κάνει? Τι έχεις μαζί του εσύ? Τίποτα, πες μου. Είναι της αστυνομίας? Μήπως ήταν στην αστυνομία ποτέ, ζαπιές? Έχω ακουστά πως ήταν ζαπιές, ναι, αλλά τι έχει να κάνει? Ίσως είναι αυτός ο άνθρωπος. Πρέπει να τον δω. Μπορείς να με βοηθήσεις να τον δω? Μέρχαμπα, Ερόλ. Ο αφέντης από εδώ άκουσε που έπαιζες αυτό το παράξενο πράγμα και θέλησε να σε δει. Ρωμιός είσαι, μπρε? Ναι. Είμαι μαζί με έναν Αμερικάνο καθηγητή. Γυρίζουμε όλο τον κόσμο και περάσαμε και από τα μέρη σας. Α, έτσι. Δεν έχει να σε κεράσουν. Να κεράσω εγώ. Γέμισε το σε παρακαλώ. Κερνάω τον κύριο Ερόλ. Βαρντάς είσαι. Φέρε δυο ποτήρια, μπρε. Ρωμαϊκό δεν έχει? Όχι. Λείπω πολύ καιρό από την Ελλάδα και... Για βολόρατσα είσαστε εσείς οι Ρωμιοί. Μα τον άλλα. Δεν αγαπάς τους Ρωμιούς? Καλοί είστε. Παίζεις πολύ όμορφα. Κάνουν το κέφι μου. Μένεις πολλά χρόνια εδώ? Κάμπος. Γιατί ρωτάς? Έχω ακουστά για κάποιον Ερόλ που ήταν μια φορά στην περιφέρεια της Μύρνης. Έπαιζε και εκείνος δαφνόφυλλο. Του άρεσε και το ρακί. Ήτανε της αστυνομίας, ζαπτιές. Ήταν μήπως συγγενής σου? Ανάκριση με κάνεις, μπρε. Όχι, έτσι απλώς. Αν σας ξέρω σας τους Ρωμιούς. Για βολόρατσα. Α, εντάξει. Ευχαριστώ. Κάτσε να πεις αυτιές. Άμπα, βιάζομαι, δεν είναι κανείς στο μαγαζί. Την υγεία μας λοιπόν.
Έβαλα. Δεν μου είπες, συγγενής σου ήταν εκείνος ο Ζάτιες. Σε νοιάζει σένα. Ήθελα να το ρωτήσω κάτι για εκείνα τα χρόνια. Έβαλα. Γεια σου. Τι ήθελες να ρωτήσεις? Για ένα Ρωμιό ήθελα να ρωτήσω. Έμενε στη Σμύρνη. Ήτανε γιατρός. Τον λέγανε Αριστίδη Καρατζόγλου. Πού να θυμάμαι. Πέρασαν τόσα χρόνια. Βέβαια, πού να θυμάται, έλα στην υγεία σου. Ήσουνα λοιπόν ζαπτιές στην περιοχή της Σμύρνης τότε, Ναι, βέβαια, είμαι. Διαβολόρα θα βρει. Διαβόλου Ρωμιέ.Ήμανε βρε ζαπιές. Σαν να φεύγουν οι δικοί σας, μας στείλανε αποσπάσματα στα μέρη που αφήραζε. Ήμανε κι εγώ εκεί, γύρω στη Σμύρνη. Τον θυμάσαι λοιπόν καθόλου εκείνο τον γιατρό? Όταν μπήκα στη Σμύρνη γινόταν χαλασμός. Ποιο να δεις και ποιο να πρωτοθυμηθείς. Κι όμως εσύ τον έπιασες. Τον ζήτησες με το όνομά του. Πιάσαμε Ρωμιούς. Μα δεν θυμάμαι να ζητάγαμε ονόματα. Θυμήσου, Ερόλ. Ήσουνα μαζί με άλλους 3, καβάλα στάλογα. Μπλοκάρατε ένα μπουλούκι από χριστιανούς μέσα σε μια ρεματιά. Εσύ ζήτησες τον γιατρό Καρατζόγλου, δεν τον ήξερες? Έδωσες διαταγή να αρχίσουν να δέρνουν. Τραβήχτηκες σε μια άκρη, έπινες δρακή και έπαιζες με εκείνο το... Τότε κάποιος μαρτύρησε ποιος είναι ο γιατρός. Τον έπιασες, τον έδεσες, τον έβαλες πάνω στο άλογο και τον πήρες μαζί σου και από εδώ παντιάρι. Τα λέω καλά. Τα λέω καλά, τι έγινε μετά? Πού τον πήγες? Τι παραμύθια είναι αυτά, μπρε. Δεν θυμάμαι τίποτα από αυτά. Τίποτα. Θυμάσαι. Βρε, τίποτα σε λέω. Κρίμα, Ερόλ. Γιατί κρίμα? Γιατί ο άνθρωπος αυτός ήταν ο πατέρας μου. Και? Και θα πλήρωνα πολλά για να μάθω τι έγινε. Πολλά. Είσαι πολύ φτωχός, Ερόλ. Δεν έχεις να αγοράσεις ούτε ρακί. Φοράς κουρέλια σαν να είσαι ζητιάνος. Δεν έχεις που να κοιμηθείς, δεν έχεις να φας, δεν έχεις τίποτε. Πες μου τι ξέρεις για τον πατέρα μου και θα σου δώσω ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλεις. Τίποτα δεν θυμάμαι. Κοίταξε. Έχω τάξει να τα δώσω σε αυτόν που θα μου πει για τον πατέρα μου. Μπορεί να είσαι κι εσύ αυτός. Δεν ξέρω, σου είπα. Ήσουν η τελευταία μου ελπίδα. Αφού δεν θυμάσαι όμως, τι να τα κάνω πια εγώ αυτά τα λεφτά. Τρελός είσαι, βρε. Θα τα κάψω όλα. Εδώ μπροστά σου. Αμαρτία από τον Ανάσμε. Δεν θυμάσαι τίποτε, Ο διάολος υπάρχει. Ρώμη, γράσα του διαβόλου. Πάρτα και πες μου. Είσαι ομός που ξέρεις, πες μου. Εγώ τον έπιασα. Ναι, έτσι όπως το έπαιζε. Με διατάξανε όμως. Πες μου την αλήθεια. Ο Θεός είναι ένας για όλους τους ανθρώπους. Ο Ρωμιός ή Τούρκος ο ψεύτης έχει την κατάρα του Θεού. Πες μου λοιπόν την αλήθεια. Με διατάξανε, λέω. Ποιος? Γιατί πάνε να πει, ήταν διαταγή. Δεν ψέματα, Ερόλ. Αν ήτανε διαταγή θα τώρα έχεις από... Πρόσεξε. Είμαι πιο δυνατός από σένα. Θα τα πάρω τα λεφτά και θα τα πετάξω πάλι στη φωτιά. Γιατί δεν τον σκότωσαν, τον τίσουμε στον Αλλάχ. Ποιος σε διέταξε να τον πιάσεις? Πού τον επήγες? Ήμουν φτωχός. Είχα αδερφή, χείρα, με 7 παιδιά. Εκείνος μου έταξε για έπαξης από τον γιατρό. Μου έδωκε πολλά. Ποιος? Ποιος ήταν αυτός? Ο Εμίναγας. Τι ήταν, τι είχε με τον πατέρα μου αυτός? Δεν ξέρω. Σε αυτόν τον παράδοσες? Σε αυτόν. Τον γιατρό τον σταματήσανε στον έλεγχο στην προκυμία της Μύρνης. Όταν έμαθε πως τον ζητούσαμε, το έσκασε, τον κυνηγήσαμε.
το πιάσαμε σε εκείνο το βάλτι. Α, έτσι. Ύστερα τι έγινε? Τον σκότωσε εκείνος ο Αγάς ή μη σου Ερόλ? Όχι, δεν τον σκότωσε. Ξαναείδα τον πατέρα σου. Τον ξαναείδες? Πότε? Δεν θυμάμαι. Πήγε καιρός από τότε. 5, 10 χρόνια, δεν θυμάμαι. Που λες, είναι πολύ σοβαρό Ερόλ. Γιατί σημαίνει ότι ο πατέρας μου δεν πέθανε ποτέ. Όχι, δεν πέθανε. Το ξαναείδα. Στη φυλακή της Αμψούντας. Στη φυλακή είδες? Ναι, πήγαινα συνοδεία κάτι καταδίκους. Ήμουν ακόμη στην αστυνομία. Ζαπιές. Εσύ δεν είσαι ο γιατρός Καρατζόβλου? Εγώ είμαι. Πώς βρέθηκες εδώ? Θέλημα Θεού. Με θυμάσαι? Όχι. Εγώ σε πήγα στον Εμιναγά. Αυτός έκλεισε στη φυλακή. Αυτός. Γιατί? Κατά του έκανες. Καλά να πατήσεις για ολόρατσα. Ας τον ήσυχο, δεν βλέπεις πως κατήντησε. Εσένα τι σε νοιάζει? Είναι φίλο. Ποιος εσύ? Νοιάζει, πες. Με κάμισε? Ναι. Ναι. Λοιπόν, Με συγχωρείτε που σας εγκαταλείπω, κύριε καθηγητά, αλλά είναι ανάγκη. λοιπόν το αποφάσισες να πας στην Αμάση. Πρέπει να πάω να δω αυτόν τον Αγά. Εγώ θα συνεχίσω. Το ξέρω. Σου εύχομαι να πετύχεις αυτή τη φορά. Στο εύχομαι ολόψυχα. Λυπάμαι μόνο που οι υποχρεώσεις μου με εμποδίζουν να σε συνοδεύσω. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ για όλα όσα κάνατε για μένα. Γεια σου λοιπόν. Όχι, θα έρθω μέχρι στο σταθμό. Πρέπει να χαιρετήσω και την Κάθριν. Ναι, η Κάθριν είναι ήδη στο σταθμό. Με παρακάλεσε να σου διαβιβάσω τις ευχές της για να σε χαιρετήσω εκ μέρους της. Έτσι, χωρίς να τη δω? Ναι, ήταν κάπως βιαστική. Μα δεν είναι λόγος αυτό. Μήπως έκανα τίποτε που τη στεναχώρησε? Όχι, όχι, ξέρεις, είναι περίεργες κάποτε οι σκέψεις των γυναικών. Δεν καταλαβαίνω. Ζήσαμε μαζί τόσο καιρό. Ήτανε για μένα ένας φίλος πολύτιμο. Πες μου τι απέγινε ο γιατρός Καρατζόβλου. Δεν θα τολμήσεις να μου ρίξεις. Ο Αριστίδης Καρατζόβλου ήτανε πατέρα μου. Είμαι του Αγά. Κυνηγήθηκε σαν κακούργος και ρίχτηκε στη φυλακή ενώ ήτανε αθώος. Και μονάχα εσύ ξέρεις το γιατί. Είσαι ο άνθρωπος με το ρημάδι στο μάγουλο που του παράδοσε ο Ερόλ το Παναγά. Αν είσαι ένοχος ή όχι, θα δώσεις λόγο στο Θεό. Δεν θέλω να μάθω τι είχες με τον πατέρα μου. Κράτησε το μυστικό σου. Πες μου μόνο, δεν ζει, πώς πέθανε. Θυμίζει και σένα αυτό. Μην προσπαθείς να κρυφτείς. Το έχεις βάρος στη συνείδησή σου. Γιατί ήταν αθώος και το ξέρεις. Να μην μένει τίποτα κρυφό σαν το ρομπότ. Έτσι το έχει ορίσει ο Αλλάχ. Εκείνος μονάχα ξέρει αν είμαι τέχνης. Πες μου και εμένα. Να δεις που θα ξαλαφώσει η καρδιά σου. Μη σκεφτείς τι θα ζητήσεις, γιατρέ μου. Αυτό το παιδί είναι η ζωή. Φοβάσαι, αγά μου. Πρόσταξε μόνακα τους ανθρώπους σου να κάνουν ό,τι τους πω. Όλες τις προσταγές του γιατρού. Τα θαυματουργά του χέρια ξανάδωσαν ζωή στο παιδί μου. Όταν έφευγε, τον ξεπροβόδησα μια ώρα έξω από την Αμάσια. Αλλά ας μαλαντήκα μην αγάπη. Το παιδί είναι καλά τώρα. Για 2-3 χρόνια θα μπορούμε να είμαστε ήσυχοι. Ευχαριστώ. Να πας στο καλό, αδελφέ μου. Ο Αλλάχ μαζί. Εγώ μπορεί να φύγω για τη Σμύρνη. Θα σε γράψω.
Αν πάθει τίποτε το παιδί και με χρειαστείς, στείλε μου ένα μήνυμα και θα έρθω. Καλά, καλά. Ευχαριστώ. Να πας στο καλό. Και μην ξεχνάς πως είμαι αδελφός σου. Ευχαριστώ, Εμιναγά, ευχαριστώ. Όταν χωρίσαμε, κανείς δεν έβαζε στο νου τι θα ακολουθούσε σε λίγο καιρό. Ήρθε ο πόλεμος. Περνούσανε βαριά οι μήνες, γεμάτοι χαλασμό και αίμα. Ύστερα οι Ρωμοί άρχισαν να φεύγουν. Τότε εγώ βρέθηκα στο Εικόνιο για δουλειές. Ένα πρωί μου έφεραν ένα γράμμα. Ο Αμέτ είχε αρρωστήσει πάλι. Έπρεπε να πάει ο γιατρός. Ο γιατρός ήξερα πως ήταν στη Σμύρνη. Η Σμύρνη όμως κι εγώ ήτανε. Τότε μου ήρθε μια ιδέα. Ο βαλής του Εικονίου ήταν φίλος μου. Είχε γνωστούς παντού. Τον παρακάλεσα λοιπόν να μου βρει έναν έξυπνον άνθρωπο. Τότε εκείνος μου είπε για το νερό. Θα φύγεις αμέσως. Πάρε όσους ανθρώπους θέλεις και μη λογαριάσεις τα λεφτά. Θα πληρωθείς όσα δεν βάζουν σου. Θέλω να μπεις ακόμα και στη φωτιά. Θα είναι να βρεις αυτόν τον γιατρό που σου λέω και να μου τον φέρεις στην αμάστια. Θα τον βρω, αγά μου. Ακόμα και μέσα στη φωτιά. Να είσαι σίγουρος. Ο Ερών κράτησε το λόγο. Μου φέρε το γιατρό. Γιατί με έφερες εδώ? Εντάξει, Ρόλ. Καλώς όρισες, αδερφέ μου. Δεν έπρεπε βέβαια να σου φερθεί έτσι. Γιατί με έφερες εδώ? Καίγεται ο κόσμος εκεί κάτω. Θέλω να σε σώσω. Και η γυναίκα μου, τα παιδιά μου, έχουν χαθεί μέσα στο χαλασμό της Μύρνης. Έψαχνα να τους βρω την ώρα που με κυνήγησαν οι άνθρωποι σου. Θα τους βρω εγώ, γιατρέ μου. Έπρεπε να ήμουν εκεί αυτή τη στιγμή. Έπρεπε να ήμουν εκεί. Λυπάμαι. Ο Αμέτ είναι πάλι άρρωστος. Πεθαίνει. 3 μέρες τώρα. Καταλαβαίνεις, γιατρέ μου, γιατί. Ο Αμέτ. Κι εγώ. Δεν έχω πέρα εγώ. Μπορεί και τα δικά μου τα παιδιά να πεθαίνουν αυτή τη στιγμή. Στηρίξου σε μένα, γιατρέ. Θα τους βρω εγώ και θα τους φέρω. Έλα, έλα, σώσε τώρα. Έλα. Έτσι έφερα το γιατρό πίσω. Εκείνος έκανε το θαύμα του. Ο Αμέτ σώθηκε πάλι. Μετά ο γιατρός έμεινε κρυμμένος στο σπίτι μου. Θα είχα βαριά τιμωρία αν τον έβρισκαν οι αρχές. Σκεφτότανε τη φαμίλια του. Τον λυπόμουνα. Έστειλα και ψάξανε παντού. Δεν είχαμε καμιά είδηση. Μια μέρα όμως. Λέγε, τι έκανες? Τίποτα, αγά μου. Πώς τίποτα. Χαθήκανε. Όχι, πήγανε στην Ελλάδα και η γυναίκα και τα παιδιά του. Πήγανε. Και τώρα θα το μάθει ο γιατρός να με παρακαλέσει να τον στείλω κοντά του. Τι ισχύς να κάνεις? Αν αρρωστήσει και πάλι ο γιος σου, ποιος θα τον ξαναφέρει στη ζωή? Ποιος? Δεν ξέρω. Αγά, πρέπει να πεις ψέματα στον γιατρό. Μα είναι αμαρτία. Δεν γίνεται αλλιώς. Πες πως είναι το Κισμέτ. Τι έγινε, Εμίν? Σου φέρανε ειδήσεις? Έμαθα ότι ήρθε ο ταχυδρόμος, πες μου. Μη φοβάσαι, αδερφέ μου. Ούτε φίλο δεν πέφτει χωρίς τη θέληση του Αλλάχ. Τους βρήκανε? Όχι, δεν τους βρήκανε στη Σμύρνη. Έβγαλε διαταγή η κυβέρνηση να φέρουν όλους τους Έλληνες μέσα. Έτσι τους βάζουν στα τρένα και τους φέρνουν στο εσωτερικό. Θα μένουν πια σε άλλες πολιτείες, μακριά από τις θάλασσες. Θα στείλω ανθρώπους παντού, όπου θα πάνε Έλληνες. Να είσαι σίγουρος πως αυτή τη φορά θα τους βρουν. Κι αν οι δικοί μου πέρασαν στην Ελλάδα πια. Μα δεν σου λέω. Δεν αφήσανε κανένα να φύγει από τη Σμύρνη. Μη φοβάσαι. Το ένα ψέμα φέρνει τ' άλλο. Έφτασα στο τελευταίο σκαλοπάτι. Του είπα πως οι δικοί του, έτσι όπως τους μεταφέρανε στα βάθη της Τουρκίας, πεθάναν από τις κακουχίες. Έπτασε
μέσα ως εκεί. Παράγγειλα μάλιστα να φτιάξουν και 3 τάφους, τάχα πως ήτανε των δικών του. Κουράγιο, γιατρέ. Έτσι ήταν γραφτό. Τώρα πια δεν έχεις που να πας. Μείνε εδώ, που είναι η δική σου. Μείνε κοντά σε μένα, που είμαι αδερφός σου. Εγώ θα σε κρύβω ώσπου να περάσει η μπόρα. Μείνε κοντά μου. Ο κόσμος έσβησε από τότε για τον γιατρό. Καρδιακός. Ένα βράδυ πήγε να πεθάνει. Του δώσε τις πρώτες βοήθειες ο γιατρός και τον κράτησε στη ζωή. Ώσπου ήρθε και τον πήραν από το νοσοκομείο. Ο Νιαζίτ από τότε τον έβλεπε σαν Θεό. Του δώσε το λόγο του πως μόλις έβγαινε από τη φυλακή θα φρόντιζε γι' αυτόν. Έτσι περνούσε ο καιρός της φυλακής για τον πατέρα σου. Όλον αυτό τον κλαίγα μέρα νύχτα το γιο μου. Κάποτε συλλογίστηκα πως με τιμώρησε ο Αλλάχ για το άδικο που είχα κάνει. Και τότε έγραψα ένα γράμμα στην κυβέρνηση και τα είπα όλα, όλα όπως έγιναν από την αρχή. Ο γιατρός έγραφα είναι αθώος και πρέπει να απολυθεί. Αν υπάρχει ένας παίκτης, αυτός είμαι εγώ. Και ύστερα, τι έγινε? Δεν ξέρεις τουρκικά, είπες, Όχι. Αυτό είναι το Υπουργείο. Τι λέει? Η φυλακή εκείνη κάηκε. Το ξέρω. Εκείνο το βράδυ ο πατέρας σου δεν μπόρεσε να γλιτώσει. Αυτό λέει το χαρτί. Πάτα. Μέσα στο κελί του. Δεν έχεις τίποτα άλλο από το γονιό σου, παιδί μου. Τώρα, αν θες, ρίσανε, σήκωσε το χέρι και χτύπανε. Εγώ είμαι ο φωνιάς του πατέρα του, παιδί. Ό,τι και να κάνω, ο πατέρας μου δεν πρόκειται να κοιμηστήσω. Όσο για σένα εμείναγα, σε τιμώρησε και σε τιμωρεί ο Θεός. İlaç anam. Anam. Canım anam. Anam. Γαργέλιορ, aman annem, gürbe. Γυρεύετε εδώ, ταξιδεύετε? Όχι, εδώ είναι ο τόπος μας. Α, και πώς βρεθήκατε στα βάθη της Μικρασίας? Είναι κι άλλοι. Έχουμε κάνει ένα μικρό χωριό εδώ πάνω στο βουνό μέσα στο δάσος. Μείνε να μας τις έχουμε γλέντι αύριο. Γίνεται γάπου πάρος εγώ. Εκεί του, ζουνε και πού. Ούτε θυμόμαστε πώς τους λέγανε. Φύγαν όμως φιλάνθρωποι Τούρκοι. Ύστερα βρέθηκε ένας καλός Τούρκος που έγινε πατέρας ολονών μας. Άρχισε να μας μαζεύει έναν. Έστειλε γράμματα παντού να βρεθούνε χαμένα παιδιά των χριστιανών. Αγόρασε όλο το βουνό και το δάσος για μας. Μόνοι μας στήσαμε το χωρίο. Και βρισκόμαστε... Δεν σας ενοχλήσανε ποτέ οι Τούρκοι? Ο πατέρας μας ήταν πολύ πλούσιος και μας προστάτευε. Κατάφερε να του κράτους. Ζει ακόμα στο Ζει. Και τον λέμε πατέρα μέχρι τώρα. Μένει όμως μοναχός του σε ένα σπίτι κάπως μακρύτερα. Είναι και μια κοπέλα μαζί του αυτή. Βία μη κουτσίς, αρνουφών, πυργοκούς με τσίς. Μόνα σου μενε να βραδώ να
θυμάσαι γιατί πιείς. Ο παπάς μένει πάντα στο χωριό. Μας τον στέλνει μερικές φορές τον χρόνο το Πατριαρχείο. Ο Νιαζίτ δεν φάνηκε ακόμα. Δεν βγαίνει συχνά από το σπίτι. Πότε κατεβαίνει στο χωριό για να πάει στο τσαμί. Είναι μακριά το σπίτι. Κάπως. Φέρνει σε αυτό εκεί το μονοπάτι. Πίσω από το βουνό είναι. Πάτα λίγο σε κορτσαφούγια σωτίσκηκα. Η μάνα τη δεν μίλησα για τα μυστικά. Ποιος είναι αυτός? Είναι ο Αλής, ο αστυνόμος. Είναι ο μόνος άνθρωπος που μας βλέπει με κακό μάτι. Η μάνα και ο κύρις κατούρ. Φύγω και λαμέτε με να δε κυλέρνεσαι. Πάει να βασιλέψει. Και ο
Νιαζίτα ακόμα δεν φάνηκε. Φαίνεται πως δεν θα έρθει. Αν πάρω το μονοπάτι θα βρω εύκολα το σπίτι. Θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Όχι, ευχαριστώ, δεν θέλω να σε βάλω σε κόπο. Ύστερα θέλω να μιλήσω μαζί του. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρεις. Δεν δέχεται ξένους ο γέρος. Εμένα θα με δεχτεί. Αν είναι αυτός που νομίζω και μάθει τίνος. Μα τι έπαθε? Τίποτα. Όνειρο θα βλέπει και θα τρώμασε. Τι νομίζεις? Δεν βλέπουν τα παιδάκια ονείραστα. Μωρό. Ποιος χαιρετίδα τα ματάκια του. Έλα μην αργείς, έλα μην αργείς, έλα μην αργείς, καλέ μου γρήγορα να έρθεις. Έλα μην αργείς, έλα μην αργείς, καλέ μου γρήγορα να έρθεις. Τα πουλιά περνούν και φεύγουν, πάνε στο νοτιά, μια καρδιά περιπλάνεται μες στην ξενιτιά. Ας γινόταν ο καημός μου γρήγορο πουλί, να σε πάρει, να σε φέρει πριν ο ήλιος βγει. Ας γινόταν ο καημός μου γρήγορο πουλί, να σε πάρει, να σε φέρει πριν ο ήλιος βγει. Έλα μην αργείς, έλα μην αργείς, καλέ μου γρήγορα να έρθεις. Έλα μην αργείς, έλα μην αργείς, έλα μην αργείς, καλέ μου γρήγορα να έρθεις. Δεν έπρεπε να σηκωθείς. Πώς είσαι τώρα? Θέλεις τίποτα? Γίναμε τον πατέρα στο χωριό και σε
ο άνθρωπος έχει ανάγκη από βοήθεια. Πονάς τώρα? Λιγάκι. Φαίνεται πως δεν χτύπησα σοβαρά. Αυτό είπε και ο πατέρας. Εσύ, είσαι από το χωριό των Ελλήνων? Ναι. Σε είδα χθες εκεί. Πώς σε λένε? Μαρία. Δεν μου λες, μήπως ξέρεις πού μένει κάποιος Νιαζίτ? Μα στο σπίτι του είσαι. Στο σπίτι του Νιαζίτ? Αυτόν έλεγες, πατέρα, λοιπόν? Γι' αυτόν ερχόμουν. Πρέπει να τον δω. Έχει πολλές παραξενιές. Μπορεί να μην τον δεις καθόλου. Προσπαθήσουμε αύριο. Δεν θα φύγω από εδώ να του μιλήσω. Μα τι έχεις να του πεις? Πώς να σου εξηγήσω τώρα, είναι μεγάλη ιστορία. Προσφυγιάς που θα έκανε τα όμορφα ματάκια σου να δακρύσουν. Άστα τώρα, θα παίξαμε καλύτερα ένα σκοπό. Τραγουδάς όμορφα, το ξέρεις. Δεν ξέρω και καλά, μόνη μου έμαθα. Μπράβο. Κι εγώ είμαι τραγουδιστής είμαι στον τόπο μου. Αλήθεια? Τότε πες μου ένα τραγουδάκι μπορεί? Πήγαινε στο κρεβάτι σου. Ο πατέρας είπε να μην σηκωθήσω στο πρωί, θα με μαλώσει. Έλα, σε παρακαλώ. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Μαρία.
Άγγελος. Εκμεταλλεύτηκες τη φιλοξενία αυτού του σπιτιού. Σε βρήκα χτυπημένο στο βουνό και σε περιμάζεψα για να μην σε φάνε τα γρήμια. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι είσαι σπιούνος. Ποιος έστειλε εδώ, ποιος έβαλε να μάθεις? Κανείς, το ορκίζομαι. Κανείς. Τόσα χρόνια ζω στην ερημιά συντροφιά με τα γρήμια. Έμαθα κι εγώ σαν κι αυτά να ξεχωρίζω ποιος είναι ο εχθρός μου. Δεν με γελάς? Σε βγάζουνε ψεύτη τα μάτια σου. Έχεις ένα βλέμμα που χώνεται σαν λεπίδα στην ψυχή του ανθρώπου. Είναι γιατί ήθελα τόσο πολύ να σε δω. Ήθελες να με δεις. Για πολλούς ο Νιαζίτ είναι ένα μυστήριο. Ένα μυστήριο που δεν μπόρεσαν ακόμα να ξεδιαλύνουν. Ήξερα, βλέπεις, να φυλάγομαι. Έτσι μόνο μπόρεσα να σώσω τα χαμένα παιδιά των χριστιανών και να τα κρατήσω χριστιανούς. Είναι έργο μιας ολόκληρης ζωής. Και έρχεσαι τώρα εσύ να ξεσκεπάσεις το μυστικό μου. Να μάθεις ότι ο Νιαζίτ είναι χριστιανός. Πως ξεγελούσα τόσα χρόνια τις αρχές. Θέλεις να πληρώσω βαριά για την τόλμη μου. Δεν είμαι αυτός που νομίζεις. Πες μου ποιος έστειλε. Κανείς, σου είπα. Όπως θέλεις. Θα πληρώσεις όμως πολύ ακριβά για αυτό που έκανες. Δεν έχω πειράξει ούτε μυρμήγκι στη ζωή μου. Εσένα όμως θα σε σκοτώσω. Κανείς δεν θα μάθει ποτέ τι έγινες. Και αυτή είναι η μοίρα όλων των σπιών. Έλα τώρα, για τελευταία φορά, πες μου ποιος έστειλε. Ηρέμησε, γέροντα. Είμαι ένας βασανισμένος Ρωμιός. Και με συγκινεί που βρίσκω μια ελληνική ψυχή να αγωνίζεται για το καλό, στα μέρη αυτά που είναι και δική μου πατρίδα. Οι Ρωμιοί του χωριού σε φωνάζουνε πατέρα. Άφησε μου έτσι. Στη θέση του πατέρα που δεν γνώρισα. Γι' αυτόν είσαι εισερχόμενα να σου μιλήσω. Δεν είμαι σπιούνος. Μάρτης μου ο Θεός. Και ποιος ήταν ο πατέρας σου? Ο γιατρός Αριστίδης Καρατζόγλου. Ποιος? Τον ήξερες? Δεν είσαι εσύ ο Νιαζίτ που έκανες φυλακή μαζί του? Είσαι, είπες, ο γιος του Αριστίδη Καρατζόγλου. Ναι, ο γιος του. Στα αλήθεια ήσουν μαζί του. Ο γιος του. Ψεύτη! Ο Καρατζόγλου δεν είχε κανένα στον κόσμο. Τι? Γυναίκα και παιδιά, γιατί το λες αυτό? Η γυναίκα του και τα παιδιά του πέθαναν στην εξορία. Από τις κακουχίες. Έπεσες έξω, σπιούνε, δεν το περίμενες, Υπάρχουνε ακόμη και οι τάφοι τους. Ποιος είσαι λοιπόν? Τι σκοπό έχεις και εμφανίζεσαι σαν γιος του Καρατζόγλου? Είμαι ο γιος του. Η γυναίκα του και η κόρη του ζουνε στην Ελλάδα. Αυτό δεν το ήξερε ο πατέρας μου. Του είπε ψέματα ένας Τούρκος, ο Εμίναγας. Ψεύτικη είναι και η τάφη. Πάμε να τους ανοίξουμε αν θέλεις. Δεν θα βρεις τίποτε μέσα. Ξέρεις τι λες? Ξέρεις τι είναι αυτό που λες? Η αλήθεια. Ανάγκασα τον Αγά να μου τα ομολογήσει όλα. Μου είπε τότε για κάποιον Νιαζίτ που ήταν στη φυλακή μαζί με τον πατέρα μου. Ήρθα λοιπόν να σε βρω να μου μιλήσεις για εκείνον. Ήσουνα μαζί του ως την τελευταία Ζόγλου, Βασίλειος του Αριστίδου. Είμαι γιος του, δεν λέω ψέματα. Βεβαιώθηκες τώρα? Παιδί μου. Τι? Είπες παιδί σου? Ποιος είσαι λοιπόν? Ποιος είσαι εσύ? Ο πατέρας σου, παιδί μου. Πατέρας. Ο πατέρας μου. Ζεις λοιπόν. Ζεις. Μητέρα σου γέρασε. Γέρασαμε κι οι δυο, παιδί μου. Ήταν όμορφη. Τα μαλλιά της
μασγουρά τα μαλλιά της. Ναι, πατέρα. Την ενοχλούσε συχνά ένας πόνος στη μέση. Τον έχει ακόμα? Όχι, είναι καλά. Η κορούλα μου είναι στην Αμερική τώρα μαζί με τον άντρα της. Και εδώ η καινούρια κόρη. Και αυτός ο μασκαράς. Σου είναι ένας μπερμπάντης αυτός, Πώς τον λένε? Ξέρει και το λέει μόνος του, πατέρα. Αλιστίδης Καλατζόγλου. Σε ευχαριστώ, παιδί μου. Έλα τώρα, πατέρα. Περάσανε πια οι πικρές μέρες. Μίλησέ μου για σένα. Πες μου, πώς έγινε, πώς βρέθηκες εδώ? Όλα έγιναν όπως σου τα είπε ο Εμίναγας, παιδί μου. Ας τον κρίνει ο Θεός και ας τον συγχωρέσει για το κακό που έκανε σε όλους μας. Ήτανε και εκείνος ένας πονεμένος άνθρωπος. Στη φυλακή πώς έγινε, πατέρα, πώς γλίτωσες? Το ήθελε ο Θεός. Με πνίγε ο καημός εκείνο το βράδυ για όλα. Ο Νιαζίτ, ο καλός φίλος, το πρωί θα αποφυλακιζόταν. Μου είπε θα φρόντιζε και για μένα. Ξαφνικά τη νύχτα έπιασε φωτιά η φυλακή. Ο Νιαζίτ τρόμαξε πολύ. Κι όπως η καρδιά του ήταν αδύνατη πάντα, δεν άντεξε πλέον. Λίγο πριν ξεψυχήσει, μου μίλησε για έναν ολόκληρο θησαυρό που είχε κρυμμένο κάπου. Ύστερα πέθανε μέσα στα χέρια μου. Όταν τον είδα νεκρό, μου ήρθε μια ιδέα στο μυαλό. Αν φόραγα εγώ τα ρούχα του, θα μπορούσα ίσως να ξεγελάσω τους φύλακες μέσα στην αναπουμπούλα της φωτιάς. Έτσι και έγινε. Μας μαζέψανε μέσα στο προαύλιο. Χαλασμό να δεις, παιδί μου. Χαλασμός που γινότανε. Ο αρχιφύλακας δεν με αναγνώρισε. Είσαι αποφυλακισμένος, Νιαζίτ Μπεϊ, μου είπε. Δεν έπρεπε να είσαι εδώ. Άιντε στο καλό. Έτσι θέλησε ο Θεός και βγήκα με το όνομα του Νιαζίτ. Όνειρο βλέπεις. Δεν είναι ο Νιαζίτ όπως πιστεύαμε όλοι. Είναι Έλληνας, χριστιανός, σαν και εμάς και κρυβότανε. Μαρία, επαναλώθες. Ναι, ρε, γρίξεσαι το. Δεν με πιστεύετε, αλήθεια σας λέω. Σου στρίψε μου φαίνεται. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Ξέρεις, όλα γίνονται σε αυτά τα δουλειά. Αυτό είναι αλήθεια. Για ξαναπες το λοιπόν αυτό που είπες. Μην τους κοιτάς αυτούς. Σε μένα πες το. Εγώ σε πιστεύω. Εγώ δεν είπα τίποτα. Μην την ακούς, κύριε αστυνόμε. Ξέρεις τι παλαβομάρας λέει του λόγου της. Σους! Δεν μίλησα σε σένα. Αυτή ρωτάω. Ώστε λοιπόν είναι χριστιανός και κρυβότανε. Κάτι είχα μυριστεί εγώ. Ψέματα, κύριε αστυνόμε. Ακούς τώρα ένα τρελοκόριτσο. Σους, Λαν! Έιντε ο Μάρκ Κυρτελίμ. Θα έχουμε γλέντι απόψε. Θα σου Αλή. Θα σου εξηγήσουμε. Θα καταλάβεις πως δεν είναι έτσι τα πράγματα. Είσαι έξυπνος άνθρωπος εσύ. Πιστεύεις τέτοια παραμύθια. Και λεψέ βαρομάρ. Κι όχι,
μπορείς να τον συλλάβεις? Δεν έχεις αποδείξεις? Πρέπει να έχεις διαταγή. Αυτό είναι δικός λογαριασμός. Παρεσυνευτής. Το κορίτσι είναι θεοπάλαβο, έκανε λάθος. Αυτό θα φανεί στην ανάκριση. Και θα δούμε τι απέκεινε ο πραγματικός Νιαζίτης. Θα τον συλλάβω για φωνιά. Εκείνος τον σκότωσε. Ανοίξτε δρόμο. Εωμαν, στα άλογα. Ανοίξτε δρόμο. Είδες τι έκανες τώρα? Τι φταίω. Να την η χαρά μου. Πάμε από το μονοπάτι. Να προλάβουμε τον πατέρα πριν φτάσει ο Αλής. Μέριο που γνωρίζανε εμένα ή τον Νιαζίτη. Πήγα να προσκυνήσω τους τάφους κι ύστερα να πάω όπου με φωτίσει ο Θεός. Στον δρόμο μου όμως αντάμωσα ορφανεμένα παιδιά των Ελλήνων. Ράγισε η καρδιά μου. Εγώ πίστευα ότι δεν έχω κανένα πια. Τότε θυμήθηκα το θησαυρό του Νιαζίτη. Ήταν ολόκληρη περιουσία. Πήγα και τον πήρα. Μάζεψα ένα-ένα τα παιδιά. Αγόρασα γης. Τα εξασφάλισα. Και έμεινα κι εγώ κοντά τους. Πόσο υπόφερες, πατέρα. Πόσο παράξενο μου φαίνεται που μπορώ και λέω κι εγώ τώρα πια αυτή την Άγια λέξη. Πατέρα, δεν είναι τόσο να τη λες, όσο να την ακούς από το στόμα του παιδιού σου, που νόμιζες πως δεν υπάρχει πια. Μην κλαις, πατέρα. Αρκετά έκλαψες ως τώρα. Αρκετά πονέσαμε όλοι. Ήρθε ο καιρός να ανθίσει το χαμόγελο της χαράς στα χείλη μας. Θα φύγουμε τώρα μαζί από εδώ, θα γυρίσουμε στην Ελλάδα. Θα βρεις πάλι εκεί ένα σπιτικό. Μια γυναίκα που δεν έπαψε ποτέ να πιστεύει ότι ζεις και σε περιμένει. Θα ξαναβρεις τη φαμίλια σου που έχασες. Και ένα μικρό αγρίμι που θα τυλίγει τα δυο του χέρια γύρω από το λαιμό σου και θα σε φωνάζει παππού. Έτσι πρέπει να κάνουμε, πατέρα. Κοντεύει να ξημερώσει. Πήγαινε τώρα να κοιμηθείς. Έχεις κουραστεί. Δεν τελειώνουν όσα και να πούμε απόψε. Θα μιλάμε χρόνια και ζαμάνια χωρίς να χορταίνουμε. Μοιάζει σαν παραμύθι. Πατέρα, συγχώρεσέ με. Του έκανα μεγάλο κακό. Πρέπει να φύγεις, πρέπει να φύγετε. Πρέπει να φύγουμε, πατέρα. Θα μας οδηγήσουν τα παιδιά στην Αμάσια. Θα ταξιδέψουμε νύχτα μακριά από τους δημοσίους δρόμους. Το ξέρεις, πατέρα, πως αν σε πιάσουν θα τιμωρηθείς βαριά. Πάνω από 5 χρόνια φυλακή σε περιμένει. Δεν μπορεί να με συλλάβει χωρίς ένταλμα. Θα το κάνει, ποιος θα τον εμποδίσει. Και ύστερα θα είναι πολύ αργά. Υπάρχει κι άλλος τρόπος. Ποιος? Να μας αφήσει να το χτυπήσουμε. Κανείς άλλος δεν ξέρει το μυστικό. Κι ούτε θα μάθει κανείς τι έγινε ο Αλής. Όχι. Δεν υπάρχει βαρύτερο κρίμα από το ανθρώπινο αίμα. Η ώρα περνά. Όσο και να τον καθυστερήσουν τα παιδιά, ο Αλής θα έρθει. Βιάζεται να πάρει έπαινο. Το ξέρω, πατέρα. Σε πονάει να αφήσεις αυτούς που έκανες παιδιά σου, που τους αγάπησες. Όμως το χριστιανικό σου χρέος το έχεις κάνει πια. Καιρός είναι να γευτείς κι εσύ λίγη από τη χαρά που στερήθηκες. Έχεις τελειώσει το χρέος σου. Πήγαινε στο καλό. Δεν θα σε ξεχάσουμε ποτέ, πατέρα. Ναι, παιδιά μου. Θα σκεφτόμαι όλα αυτά, αλλά υπάρχει άλλος κίνδυνος. Φεύγοντας έτσι θα είμαστε κυνηγημένοι. Θα κλείσουν όλοι οι δρόμοι για μας. Πρέπει να διασχίσουμε όλη τη Μικρασία. Θα μας ανακαλύψουν, δεν γίνεται. Και τότε εσύ, ο γιος μου, ενώ δεν έφταξε σε τίποτε, θα μοιραστείς μαζί μου τα σίδερα της φυλακής. Όχι, παιδί, όχι. Πρέπει να φύγεις μόνος. Σε περιμένουν. Εμένα δεν με περιμένει κανείς. Δεν θα φύγω, πατέρα. Όταν ήμουν παιδί ζητούσα το χέρι σου να στηριχτώ. Τώρα θα στηριχτείς εσύ στο δικό μου. Και αν θελήσεις να θυσιαστείς, δεν θα σε αφήσω εγώ.
χώρα που σου μιλάω, έτσι. Πρέπει όμως να αποφασίσεις τώρα αμέσως. Ή θα έρθεις μαζί μου, ή θα πάρω τα παιδιά και θα χτυπηθούμε με τον Αλή. Διάλεξε. Πατέρα! Πατέρα! Δεν έχουμε καιρό, πατέρα. Διάλεξε. Ίσως είναι αργά πια. Φυλάξου, πατέρα. Έρχεται ο αστυνόμος. Το κλείσαμε το παρέγγιμα και πήρε το βουνό. Όπου να είναι θα έρθει. Εγώ φταίω για όλα. Όλα είναι θέλημα Θεού, παιδί μου. Πάμε να πιάσουμε θέσεις. Σταθείτε. Είμαι πατέρας ολονών σας. Και δεν θέλω τα παιδιά μου να γίνουν φωνιάδες. Ίσως να μην μπορώ να φύγω από εδώ μέσα ζωντανός. Μπορώ όμως να φύγω νεκρός. Πατέρα, μη φοβάσαι. Κι άκουμε με προσοχή, δεν έχουμε καιρό. Εδώ είναι ένα περίεργο δηλητήριο. Νεκρώνει χωρίς να φέρνει το θάνατο. Φτάνει μια ένεση. Για 48 ώρες θα είμαι σαν πεθαμένος. Είναι αρκετές για να περάσουμε εμείς τα σύνορα. Μετά τις 48 ώρες όμως πρέπει να ανοίξεις το φέρετρο. Και καλό είναι να υπάρχει κοντά και ένας γιατρός. Έλα, Βασίλη. Δεν γίνεται αυτό, πατέρα. Σε περιμέναμε μια ολόκληρη ζωή για να... Δεν υπάρχει άλλη λύση. Δώσω το θάνατο. Εγώ. Δεν είναι ο θάνατος, παιδί μου. Μην καθυστερούμε, λοιπόν. Δεν ξέρω τι είναι αυτή η ένεση. Έχεις ταλαιπωρηθεί πολύ, πατέρα. Θα αντέξεις. Κάνε αυτό που σου λέω. Φοβάμαι. Δεν τρέπομαι να σου το πω. Αν συμβεί κάτι κακό θα με κυνηγά το ξόλι μου τη ζωή. Δεν θα ζήσω ούτε κι εγώ, πατέρα. Όπου να είναι θα έρθουν. Έλα, Βασίλη. Θάρρος. Και προσπάθησε να μην τρέμει το χέρι σου. Κάτσε στην πόρτα. Δεν θα βγει κανείς. Τι έγινε με τούτο? Είναι νεκρός. Πότε πέθανε? Ώσπου να γυρίσω από το χωριό είχε πεθάνει. Τον άφησα πολύ άρρωστον, γι' αυτό βιαζόμουν να φύγω. Την ώρα που ξεψυχούσε ομολόγησε πως είναι χριστιανός. Έτρεξε λοιπόν στο χωριό το κορίτσι, μήπως προλάβει να φέρει το παπά. Ναι, για φέρτα στο χωριό τέτοια ώρα. Και εσύ ποιος είσαι? Ένας Ρωμιός, αφέντη. Ήρθα εδώ για να γνωρίσω αυτόν τον καλόν άνθρωπο, χωρίς να ξέρω ποιος είναι. Καλός. Ένας άνθρωπος με ψεύτικο όνομα. Ίσως ο φωνιάς του πραγματικού Νιαζίτ. Όχι, κύριε αστυνομέ. Ο ίδιος ο Νιαζίτ του έδωσε το όνομά του όταν πέθανε στη φυλακή σε μια πυρκαγιά. Θέλεις να το πιστέψω? Πρέπει να το πιστέψεις. Ένας άνθρωπος που πεθαίνει δεν λέει ποτέ ψέματα. Είχε κοροϊδέψει τον Ντοβλέτη. Θα μπαινε πολλά χρόνια στη φυλακή. Τον πρόλαβε ο θάνατος, αφέντη μου. Και ο θάνατος δεν κάνει διακρίσεις ανάμεσα σε ανθρώπους και σε φυλές. Όποιος κι αν είναι ο άνθρωπος που πεθαίνει δίνει λόγο στο Θεό. Η τελευταία του θέληση όμως είναι ιερή, ακόμα και